Γεια σας. Γεια σας. Δεύτερο survivor. Στο Alex Adventures που ξέρω πως γράφεται. Αυτή τη φορά. Adventures γράφεται. Αυτό το δεύτερο. Και σήμερα είπαμε να φτιάξουμε ένα σπίτι. Είμαστε σε Open to Land κόσμο. Άμα θέλει ο κύριος G να πατήσει το tab να το δούμε. Ο οποίος τώρα παίζει με πολύ λίγα FPS, μπορώ να πω. Αλλά έτσι είναι η ζωή. Και εγώ πριν έπαιζα με λίγα FPS και δεν έκλαιγα. Και μαζεύουμε ξύλα. Ακόμα μαζεύεις. Ξύλο. Ναι. Ναι. Και μαζεύουμε ξύλο για να χτίσουμε το σπίτι μας. Το οποίο σπίτι θα το χτίσουμε κάπου κοντά στην ακτή. Οπότε... Γιάννη, πόσο ξύλο έχεις? Πόσο ξύλο? Ναι. Logs, Ξύλο έχω... Πόσο? 8. Α, καλά, εγώ έχω 22. Έλα, φτάνει. Μάζεψε εσύ λίγο ακόμα. Φτάνει, μια χαρά. Punch, hood. Λοιπόν, εγώ έχω 30 ξύλα. Φτάνω μια χαρά, πιστεύω. Γιάννη, πρώτον, πού είσαι? Μαζεύω ξύλο. Πού μαζεύεις ξύλο? Έχω 15. Να είσαι εδώ πέρα. Πού θα χτίσουμε το σπίτι μας? Εδώ πέρα πάνω, στην αμμουδιά. Ναι. Δεν είμαστε καλοί builders. Περιμένω να βγάλω αυτό. Το φάρο από dirt. Χρειάζεται κι άλλα ξύλα εγώ. Πόσα ξύλα έχεις? Χρειάζομαι κι άλλα. Πόσα ξύλα έχεις? 15. Εντάξει, εγώ έχω 30. Μια χαρά είναι. Εγώ λέω να πάμε να το χτίσουμε εδώ πέρα. Γιάννη, θες εδώ πέρα? Και δεν πάνω. Κοιτάξτε στην 1.9 τι μπορείς να κάνεις πλέον. Κοίτα το. Βλέπεις. Κάνεις τρομάκια. Ξέρεις πως το κάνεις? Δεξί κλικ με το φτιάρι. Έλα, εδώ πέρα θα το χτίσουμε. Φέρε μου το ξύλο σου να το κάνω πλά. Ωραία φίλε, έχουμε πάρα πολύ. Φέρε το μου. Για κάτσε να ανοίξουμε λίγο το χώρο. Πάρ' το. Μου το πέταξες? Ναι. Πού το? Δεν πάρε ένα. Άφησου. Ωραία. Ξέρεις να χτίζεις καλά? Έλα εδώ να σου δώσω. Έλα εδώ, Γιάννη. Πάρε. Ίδιο ξύλο έχουμε. Ξέρεις να χτίζεις καλά στο Minecraft? Εγώ. Ναι. Και όχι. Εγώ κατά την γνώμη μου πιστεύω ότι ούτε εγώ ξέρω ούτε εσύ. Εντάξει. Μάλλον. Πάμε να χτίσουμε ένα σπίτι. Ξέρεις πως χτίζουμε σπίτια? Στο Minecraft. Για περίμενε. Μπορείς να το βάλεις και στο δεύτερο χέρι, Ναι. άμα θες να ξέρεις. Με το F. Λοιπόν, κάνουμε αυτό. Γιάννη. Εγώ αρχίζω να χτίζω σπίτι. Λίγο μικρό θα βγει, δεν πειράζει. Βασικά, όχι, γιατί να βγει μικρό. Ενώ δεν έχουμε φάει, οπότε ίσως αυτό που καθόμαστε και χτίζουμε το σπίτι να μην είναι και πολύ χρήσιμο. Θα την επόμενα να πούμε φάει, αλλά δεν πειράζει. Αυτά γίνονται και εκτός κάμερας. Πόλο θα φτιάξουμε. Τι θα φτιάξουμε? Όλο. Όλο έτσι με planks. Να το κάνω και διπλό πάνω. Όχι, περίμενε, κάνω το έτσι. Και κοίτα τώρα Γιάννη τι θα κάνουμε εδώ πέρα. Είδες? Ενώ, Γιάννη, κοίτα. Μην το κάνεις. Γιατί? Περίμενε. Θα είναι μία στρώση γυαλί και μία στρώση, ας πούμε, βασικά τίποτα, άστο. Μη σπρώχνεις. Ένα-δύο.
Α, τα κάνει διπλά, Ναι, άντε κάτω κι εσύ. Ενώ τώρα θα μας πέσουν σκελετοί και creepers, το οποίο δεν είναι καλό. Οι creepers... Φύτεψε συνδέεται εδώ πέρα. Θα το δω στο βίντεο μου, φύτεψε. Τι κάνουμε ρε. Τρόλ. Τρολ, αφού είμαστε τρολ τιούμπερ, δεν το κάνουμε. Ρε! Έλα. Τόρτς έχεις. Ένα. Βάλ' το. Μου τελείωσαν τα ξύλα ρε. Έχω ακόμα ένα stack βέβαια. Ωχ, συγγνώμη. Πόσο health είσαι? Ω, 2 hearts. Τόσο δυνατό είναι το τσεκούρι. Γιάννη, θα σε ξαναβαρέσω ρε. Φύγε μου μπροστά. Κοίτα, εδώ πέρα θα είναι είσοδος. Οπότε αυτά καλύτερα να φύγουνε. Η είσοδος θα είναι εδώ πέρα, έτσι. Αυτά να φύγουνε. Πόσα blocks να είναι η είσοδος? Εδώ, έτσι που το έχω εγώ. 2, ναι, 2 blocks έτσι. Οπότε πρέπει να χτίζονται αυτά έτσι. Πάω να φέρω βασικά torch μέσα από το σπίτι. Κάτσε να κλειστώ εγώ. Φαΐ δεν έχω καθόλου. Έχω ένα row. Ένα cooking meat και 2 cooking pork chops. Μου φέρνεις την ένα ή όχι? Ποιο? Φέρε μου τη μία, ό,τι να είναι. Έλα μέσα. Αυτό είναι το καινούργιο μας σπίτι. Ακόμα και επειδή δεν έχει. Lag. Δεν μπουράζει. Να βάλουμε torch εδώ πέρα. Torch εδώ πέρα. Torch εδώ πέρα. Block. Σκέφτομαι να κάνω και όλο το δάπεδο έτσι. Όχι, πώς? Κάτσε να δεις. Με path. Έτσι. Έτσι. Πώς Και ρε? θα κάνω και λάθος. Δεν γίνεται πάνω σε dirt. Μπερδεύομαι. Ωραία, βγάλει το ένα χέρι. Όχι, ενώ πατάω βλακίες. Γιάννη, έφτιαξα και τέτοια. Μην το κάνεις έτσι ρε, θα βάλουμε slabs. Εδώ πέρα κάτω, περίμενα. Βγάλει το δάπεδο, σε παρακαλώ. Καλό. Δάπεδο! Μου σπάσε το φτιάρι, το βαριέμαι. Βασικά, όχι. Εδώ. Νόμιζα ότι τελείωσε το record και λέω... Ενώ εδώ βγάζουμε το δάπεδο live. Α, μια σκήπα live. Πείτε μας άμα θέλετε να κάνουμε ζωντανή ροή στο YouTube που είναι σαν live stream. Αλλά στο YouTube είναι live stream. Πείτε μας και άμα θέλετε θα δούμε πότε μπορούμε. Γιάννη, κοίτα τώρα βάζω... Γιατί έβαλε... Τι έγινε? Γιατί το κάνεις αυτό? Ενώ τώρα... Misclicks του διαβόλου. Και συγγνώμη που δεν είδατε vlog πασχαλιάτικο, όπως μπορεί να είχαμε πει, δεν θυμάμαι. Είχαμε πει ότι θα έχει vlog πασχαλιάτικο. Όχι. Εγώ θυμάμαι ότι πάντως το είχαμε πει, ή το είχα πει σε σένα. Γιάννη, όχι τέτοιο ρε. Slabs. Δεν τα βάλα εγώ. Ποιος τα έβαλε? Εσύ. Πότε πρόλαβα? Ρε, γρήγορα ας πούμε. Slabs ξέρεις που φτιάχνουμε. Και επιστρέψαμε, απλώς
Ένα χαλαρό βίντεο σήμερα, θα τελειώσει γρήγορα μπορώ να πω. Έγινε μια διακοπούλα. Λόγω Bandcamp. Ακόμα. Τι ακόμα. Σλαμπάκια φτιάξε ρε. Περίμενα. Έχω 18, σιγά μου Έχω φτάσει. έφτιαξα crafting table. Γιατί. Κατά λάθος. Όχι. Αφού έχεις για τι να φτιάξω. Έχω λίγα, φτιάξε κι άλλα. Ας πούμε φτιάξε. Πόσα άλλα έχεις. Έχω 9, 10. Να, μου τελείωσαν. Πού πήγανε. Γιάννη, νομίζω ότι μπορούμε να φτιάξουμε κρεβάτι. Αλλά το κρεβάτι θα είναι για έναν μόνο. Ποιος θα κοιμάται. Εγώ δοκιμάζω να μπορώ να φτιάξω slabs. Νομίζω ότι θα μου φτάσουν. Δεν ξέρω να φτιάξω slabs. Μου φτιάξαν, Γιάννη. Μου φτάσαν. Μη φτιάξεις. Μπορώ να φτιάξω κρεβάτι για έναν. Θες εσύ το κρεβάτι, αλλά θα μου πεις πώς θα κοιμηθούμε τώρα, άμα είναι ένας μόνο. Μπορώ να πω σε game mode, να πάρω ένα κρεβάτι. Έχω ένα slab. Μου φτάσε. Έλα, Γιάννη, εδώ πέρα είναι το κρεβάτι. Το chest είναι εδώ πέρα. Άλλο κρεβάτι δεν φτιάχνουμε. Όχι, δεν έχω αρκετό. Τι θέλει planks. Όχι, planks έχουμε. Wool θέλει. Πάω έξω άμα δω καμιά αράχνη, καθώς στην πέρα πώς θα τα κάνεις wool. Φαΐ δεν έχω καθόλου, μου δίνεις. Έχω μια πατάτα. Για, δώστε μου, σε παρακαλώ. Όχι πατάτα. Ένα pork chop. Νόμιζα ότι ήταν πατάτα, ρε φίλε. Οι πατάτες είναι πολύτιμες. Πεθαίνω, Γιάννη. Βασικά, τι είναι. Νόρμα. Λοιπόν, Γιάννη. Μα τι σκοτώνεσαι. Γιατί δεν έχω φάει. Φάτο ρε. Όχι ρε, να πεθάνω να μην έχω καθόλου. Εντάξει, μια χαρά είμαι. Πού βρήκες τα cool. Mine από το προηγούμενο επεισόδιο. Παίρνεις τα πράγματα. Πήρα το φρούτο. Σκότωσε με. Με άξτρε βλαμμένε. Είδατε τι μου κάνει ο Γιάννης. Τώρα άντε να βρω το σπίτι. Κάνω τι είπε. Όχι. Άκουσα έναν. Σκοτώνω μια γελάδα. Έλα πέθανε. Ναι, 2 leather και 3 μπριζόλες. Δεν έχω φάει, έλα. Έλα, σε βρήκα. Εδώ πέρα είσαι ρε, μέσα στο σπίτι είσαι. Τι κάνει. Όχι. Νόμιζα ότι κόλλησε, εντάξει. Ψήστα. Είναι στα πράγματά μου από μέσα. Γιάννη, θες να το λήξουμε το επεισόδιο. Κάναμε αρκετά πράγματα σήμερα, μπορώ να πω. Χτίσαμε το σπίτι μας. Το οποίο παίρνεις το φαΐ. Θες να λήξουμε το επεισόδιο. Πόσο χαίρεσαι. Ωραία. Πριν το λήξουμε θα παίξουμε PvP με τις γροθιές μας. Άσε όλα τα πράγματά σου μέσα, στο chest. Και για να είσαι full, θα σε σκοτώσω. Όχι, full καρδιά είσαι. Οπότε. Έλα, πάμε. Θα νικήσει επειδή μου κολλάει και λίγο. 1, 2, 3. Ήδη στα μυαλό μου. Δεν ξέρω που είσαι. Εδώ πέρα είμαι. Πού είσαι, εδώ πέρα είμαι. Μα δεν πάω στο παρέξω. Πού είσαι, εδώ πέρα είμαι. Πού είσαι, εδώ πέρα είμαι. Εδώ πέρα. Το κάναμε και μια φορά πριν το record αυτό. Και μπορώ να πω ότι ήταν διασκεδαστικό, το νίκησα με μισό χάρτη.
Πόσο είσαι? Ωραία φίλε, τα FPS σου. Έλα, βάρα με. Έλα εδώ. Πού πας Λυκοτά? Πόσο χάρτη έχεις? 4. Εσύ? Μισό. Όλε. Ρε φίλε μου κολλάει κιόλας. Λοιπόν. Έλα να αλλάξουμε υπολογιστές. Ωραία. Λοιπόν. Τώρα μία, επειδή λέει ότι του κολλάει και καλά, θα αλλάξουμε υπολογιστές. Αυτός θα πάρει το δικό μου και εγώ το δικό του. Να δούμε. Πω ρε Γιάννη, έκλανες φαντεύω, Όχι ρε. Κι άλλοι. Γιάννη, περίμενε σου. Μάλλον δεν έχω ζωή. Ψόφα μία. Σκοτώνω μια γελαδίτσα εγώ. Α, καλά. Ωραία φίλε, 3 leather. Τρόλο. Κάτσε, πού είμαστε? Πού ήταν το σπίτι μας? Γιάννη, πέθανε στο νερό ρε. Ποιος? Ζωή έχεις? Το μούσο μου δεν τρώγεται. Το? Το μούσο. Όχι. Γιατί? Τι γιατί? Αφού είναι μαντά δεν τρώγεται ρε. Όχι. Α, καλά. Τρως για να... περίμενε. Βάζω να ψήνονται πράγματα. Τρως εσύ. Όχι. Ρε, η μάνα σου δεν σου μάθανε να βάζω κορίτσια. Το λέει αυτό επειδή είναι η Άλεξ. Βλέπετε. Λοιπόν, είσαι full hard. Ναι. Ωραία, με το 3. 1, 2, 3. Πες μέσα στο καμπριόλα και θα γυρίσουμε το παζάρι. Πόσο ωραίο θα ήταν να φαίνονταν κίκα. Τι κάνεις ρε. Κολοτούμπες. Τρολοτιούμπες, όχι κολοτούμπες. Καρατζαφέρης. Όχι, με έχεις τριμώξει. Έβαζε το τόρτς. Θα με βιάσει. Πως έβαλαμε το τόρτς. Κλεψιά. Πόσο ζωή έχεις? Ω, καλά, έχω 3 hearts. Έχω 3 hearts. Πάμε μωρή κόλλος τώρα. Έλα εδώ. Δεν είναι δίκαιο, φύγε. Είμαι κορίτσι. Δεν ξέρω, δεν τα ξέρω να τα κάνεις. Όχι, κόλλησα. Είδες. Εγώ ξέρω. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Οπότε, για σας. Πες γεια. Γεια. Α. Α.